Όσοι έσπευδαν να στοιχηματίσουν ότι ο Σβισερφ δεν την προλαβαίνει την παρέλαση στη Θεσσαλονίκη, ας μην βιάζονται. Ο Ισραηλινός νίκησε στο Ιβανόφιο σε ένα παιχνίδι που έμοιαζε για αυτόν ένα διαρκές πηγενέλα από την κόλαση στον Παράδεισο. Προσέξτε με τι ένταση το έζησε. Ο κέφαλος του Σέρφ έγινε πιο μεγάλος από τον Μπρουκς Τόμσον. Ο playmaker του Ηρακλή πυροβολούσε το καλάθι του ΠΑΟΚ με διαβολική ευστοχία πετυχαίνοντας 34 πόντους. Το ευχαριστώ του Βαγγέλη Αλεξανδρή για τους 34 πόντους του Αμερικανού ακούστηκε κάπως έτσι. Θεωρώ λάθος να παίζουμε όπως παίξαμε στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Ο Τόμσον ήταν σε καλή μέρα σήμερα, αλλά λειτουργήσε πάρα πολλές φορές μεμονωμένα. Θα έπρεπε να μοιράσει το παιχνίδι σε όλους. Από την άλλη, οι παίκτες του ΠΑΟΚ είχαν κολλήσει το πρώτο ημίχρονο, όσο και αν έξυναν το κεφάλι τους για κάποια ιδέα. Ευτυχώς ο δικέφαλος είχε τον δικό του κομάντο με μαύρο μπερέ. Ο Πέτρας Στοιάκοβιτς δεν σταματιόταν με τίποτα. Ο Στοιάκοβιτς είναι μεγάλος παίκτης και όπως είδαμε στο δεύτερο ημίχρονο, ειδικά μας έκανε τη ζημιά. Βέβαια αρχίσαμε πολύ καλά, αλλά σιγά σιγά κουραστήκαμε και άρχισαν όλα να πηγαίνουν στραβά. Ο Ηρακλής έριξε λευκή πετσέτα στο παιχνίδι όταν 6 λεπτά πριν από το τέλος έφυγε ο Μάρλο Μάξεϊ με 5 φάουλ. Το 65-74 ήταν το τελικό σκορ, ενώ το ημίχρονο όταν οι δύο αντίπαλοι πήγαιναν χέρι-χέρι τελείωσε με 35-37. Πρώτο σκόρερ ανακηρύχθηκε ο Μπρουκς Τόμσον με 34 πόντους. Πρώτο ριμπάουντερ ο Κόναν Μακρέι με 15 ριμπάουντ. Και πρώτος στις ασίστ ο Ράφαελ Άντισον με 4. Τέλος, πολυτιμότερος παίκτης ήταν ο Κόνταν Μακρέι.